αλλά στην γωνία ο Μπόγκα θα πάρει ένα ελεύθερο σούτ. Αβράμοβιτς, μακρινή πάσα για τον Βούκσεβιτς, αλλά θα την πιάσει ο Τριφούν και πήγαν να συνδυαστούν τα δύο μεταγραφικά αποκτήματα της Παρτίζαν. Ο Αβράμοβιτς από τα 9 μέτρα σχεδόν θα βρει. Όπστ, το pick and roll, ωραία κίνηση, ο Καμίνης και αρχικά θα το κόψει. Αλλά φύγει δύο φορές και τελειώ Παρτιζάν. Παλιά έτσι τη λέγαμε εμείς. Εντάξει. Μας μπέρδεψες τώρα, Βασίλη, ή πώς τη λες? Παρτίζαν τη λέω, την ακούω ποιος. Πάρα πολύ καλά να κινείται κοντά στο καλάθι και μακριά από αυτό. Ο Βούκσεβιτς είναι δυνατός. Πήρε τα βήματα. Ο Μπράγκοβιτς ούτε που τον είδε. Προσόντα από τον αλλά στην Ευρωλίγκα, αλλά δείχνει πάρα πολύ καλά στοιχεία. Εδώ σήμερα περισσότερο χρόνο συμμετοχής, δηλαδή στον Ούρος Τριφούνοβιτς και τον Τρίσταν Βούκσεβιτς. Να θυμίσουμε επίσης για... Ο Ντουράν πάντως εκνευρίστηκε όταν κάποιος είπε ότι η Ευρωλίγκα είναι πιο δύσκολη από το... Για τρεις, εξαιρετική προσπάθεια, πήγε να καρφώσει. Έντουαρτς. Ωραία κίνηση με... Μέσα. Φρανσίσκο. Έντουαρτς. Τον βλέπετε εδώ. Σε χρόνο αναλύ. Θα γυρίσει πολύ ωραία. Θα διαβάσει τους πιο έμπειρους παίκτες πλέον στην Ευρωλίγκα. Και καταπληκτικό σουτέρ. Ο Φρανσίσκο από πολύ μακριά. Στη γωνία ο Γιάραμας. Ελεύθερος. Έντουαρτς. Γιάραμας. Νάναλη. Απευθείας και αυτός. Στη γωνία ο Σμαϊλαγκίτς. Είναι Άντζουσιτς με τον Έντουαρτς. Σμαϊλαγκίτς από μακριά. Πάλι. Ο Κοπρίβιτσα θα εκμεταλλευτεί. Άντζουσιτς θα πάρει το screen επιλογής από τον Κοπρίβιτσα. Μόνος του. Ο Έντουαρτς. Μπόγκα στη γωνία χωρίς αντίπαλο. Άντζουσιτς. Σμαϊλαγκίτς ξανά για τρεις. Και ξανά μέσα. Δεν κάνεις τίποτα στο σύγχρονο μπάσκετ. Και με την εξαιρετική συνεργασία του Άντζουσιτς που θέλει να προσαρμοστούν πιο πολύ στο παιχνίδι της Παρτίζαν. Μπούκερ. Μπόγκα στη γωνία. Μέχρι μέσα ο Αβράμοβιτς με τον μεγάλο του διασκέλισμα. Μπόγκα. Ξανά για τρεις. Και ξανά. Έχασε δυνάμεις προς το τέλος της διαδρομής. Καμίνσκι από μακριά. Έχει τον Μπράγκοβιτς αντίπαλο. Πολύ πιο έμπειρος. Το Ζίερ από πολύ μακριά. Βίμπερκ εδώ. Καμίνσκι. Τριφούνοβιτς για τρεις. Βάιντεμαν. Όπστ. Πάλι μόνος του. Εννοείται για τον Ζέλικο Ομπράντοβιτς. Ντοζίερ. Καμίνσκι από πολύ μακριά. Όπστ. Με το ένα χέρι. Ο Βούκσεβιτς σε δεύτερη εντυπωσιακή τάπα στο παιχνίδι. Βάιντεμαν. Όπστ. Η προσποίηση. Αυτή είναι η κλασική κίνηση της Παρτίζαν, χωρίς στόχο όμως. Και εύστοχο σούτ. Όπστ. Μόνος του πάλι. Βάιντεμαν για τρεις. Ναι. Ωραία η πάσα για τον... Αλλά το μπάσκετ γι' αυτό είναι ένα υπέροχο σπορ. Γιατί οι συνθήκες αλλάζουν κάθε λεπτό. Ο Σμαϊλαγκίτς, τη διάθεση και το ρυθμό που έχουν στον σημερινό μικρό τελικό. Κέβιν Πάντερ, αυτή η κίνηση
του Παναθηναϊκού και ο Σερέλης ήδη παρακολουθούν την αναμέτρηση. Μπράγκοβιτς βρίσκει διάδρομο 9 από τον νεαρό. Εκεί έγινε ένα σπρώξιμο και ο Κέβιν Πάντερ το εκμεταλλεύτηκε. Κέβιν Πάντερ με τον Έντουαρτς. Καλάθι και φάουλ. Από μέση απόσταση θα κερδίσει και το Βολμάρο. Ωραία η πάσα για τον Μπράγκοβιτς. Ο Καμίνσκι πιο μακριά από όλους και πιο γρήγορα και πιο ψηλά. Ο Έντουαρτς, ο Κέβιν Πάντερ, Καμίνσκι, Νάναλι. 92-88, 2 και 43 πριν το τέλος. Νάναλι, πήρατε στη γωνία ο Νάναλι με τον Μπόγκα τώρα. Ο Λεντέ θα γυρίσει, θα του κλέψει όμως την μπάλα ο Έντουαρτς. Θα φύγει πάρα πολύ γρήγορα στον εφηδιασμό και θα καταλήξει με την Bayern. Μπόγκα. Έντουαρτς. Πολύ δύσκολο τρίποντο. Μπήκε. Εδώ ξανά ο Έντουαρτς. Τι άλλο να κάνει ο Πάντερ για να τον ανακόψει. Νάναλι. 4 δευτερόλεπτα. Πολύ μακριά ο Νάναλι. Το παιχνίδι έχει τελειώσει. Κέβιν Πάντερ. Τελικό σκορ 99-95. Η Bayern θα πάρει την τρίτη θέση στο τουρνουά Παύλος Γιαννακόπουλος μετά από... Sve se lepo vidi na ovom usperenom snimku, usmorenom spinku.